παιδιά είναι τιμωρία. Η μεγαλύτερη απειλή των γονιών στα παιδιά τους είναι: δεν θα κάνεις και εσύ παιδιά? Θα δεις. Τα παιδιά κάνουν δικά τους παιδιά και πληρώνουν για όλη την ταλαιπωρία που προξένησε στους γονείς τους. Αυτός ο φαύλος κύκλος ξεκίνησε από τον ίδιο το Θεό. Όλα ήταν μια χαρά μέχρι που αποφάσισε να κάνει τον Αδάμ και την Εύα. Όταν αυτοί τον παράκουσαν, τι έκανε? Τους τιμώρησε. Πώς τους τιμώρησε? Τους έδωσε παιδιά. Και ρωτώ, αν ο ίδιος ο Θεός δεν μπόρεσε να συμμορφώσει τα παιδιά του, πόσες ελπίδες έχουμε εμείς? Τότε που ο Θεός μας έφτιαξε κατ' εικόνα και καθομοίωση, όλοι οι άλλοι προσπαθούν να κάνουν το ίδιο. Το πρόβλημα όμως είναι όταν κοιτάζεις τον καθρέφτη των άλλων, ότι μερικές φορές δεν ξέρεις ποιος είναι ο πραγματικός ο εαυτός και ποιος η αντανάκλαση. Είμαστε αυτά που κάνουμε. Αλλά ποιοι είμαστε τελικά όταν τον περισσότερο καιρό της ζωής μας τον περνάμε κάνοντας αυτά που περιμένουν οι άλλοι? Θεωρία νούμερο 114. Όποιος είπε ότι τα λεφτά δεν αγοράζουν την ευτυχία, δούλευε για τους πλούσιους. Τα λεφτά δεν μπορούν να αγοράσουν την ευτυχία. Ναι, αλλά όπως είπανε κι άλλοι πριν από μένα, μπορούν να αγοράσουν ένα σωρό άλλα χρήσιμα πράγματα, όπως π.χ. μια μέρα στο σπα, και μία μέρα στο σπα είναι ευτυχία. Τα λεφτά δεν μπορούν να αγοράσουν την ευτυχία. Ναι, αλλά ό,τι φτώχεια μπορεί να την αγοράσει. Και αν αυτά τα δύο πράγματα είναι το ίδιο, εγώ προτιμώ να έχω λεφτά, αν δεν σας πειράζει. Πόσο μ' αρέσουν οι καραμελίτσες, θα θέλα να είχα 10 σακουλίτσες. Μα δεν το λέω φίλοι μου για αστείο, θα θέλα να είχα ζάχαροπλαστείο. Έλα μην κρίνεις, βαρέθηκε λίγο παραπάνω σήμερα, δεν κατανόηση.